Η Ευρώπη είναι αυτή που θα υποφέρει περισσότερο από την αναστολή της Συμφωνίας για τα σιτηρά της Μαύρης Θάλασσας, όπως προβλέπουν αξιωματούχοι που σχολιάζουν το θέμα. Η Ευρώπη μπορεί σύντομα να βιώσει μια καταστροφική μεταναστευτική κρίση μετά την απόφαση της Ρωσίας να αποχωρήσει από τη Συμφωνία. Το μεγαλύτερο θύμα των υψηλότερων τιμών σιτηρών και των ελλείψεων στις αναπτυσσόμενες χώρες θα είναι η Ευρωπαϊκή Ένωση, δήλωσε στο Σπούτνικ ο Γιουσούφ Αλαμπάρντα, Τούρκος πολιτικός εμπειρογνώμονας. Γνωρίζουμε πολύ καλά ότι η Αίγυπτος, το Σουδάν, η Αιθιοπία και μερικές άλλες αφρικανικές χώρες εξαρτώνται κυρίως από τις εισαγωγές σιτηρών από την Ουκρανία και τη Ρωσία. Η Ευρώπη θα κατακλειστεί από μετανάστες λόγω της πείνας, πρόσθεσε χαρακτηριστικά. Ο Τούρκος πολιτικός εμπειρογνώμονας εξέφρασε επίσης την άποψη ότι αργά ή γρήγορα τα ευρωπαϊκά κράτη θα αναγκαστούν να καθίσουν στο τραπέζι των διαπραγματεύσεων με τη Ρωσία για τη συμμετοχή της στη Συμφωνία. Δυστυχώς, οι δυτικές χώρες προκαλούν σκόπιμα πείνα σε περιοχές που εξαρτώνται από τις προμήθειες σιτηρών της Ουκρανίας και της Ρωσίας, κάτι που αναπόφευκτα θα υποκινήσει τεράστιες πεινασμένες μάζες να εισβάλλουν στα ευρωπαϊκά σύνορα, είπε ο Έγκεντ Σμιτ του κόμματος Alternative for Germany. Είναι απίθανο οι κυρίαρχες πολιτικές ελίτ της Ευρωπαϊκής Ένωσης να μην καταλαβαίνουν με τι τους απειλεί η αποτυχία της Συμφωνίας για τα σιτηρά, αλλά προφανώς δεν τους ενδιαφέρει καθόλου η επικείμενη πείνα και η περαιτέρω πλημμύρα της Ευρώπης από μετανάστες, πρόσθεσε.